Το λοιπόν κοπέλια, σήμερα θα μιλήσουμε για το... Πάλε έχασα λόγια. Πάλε ρε. Κάνει ρε κοπέλια, κάνει. Εν μπορώ άλλο. Γάμω το σωστό. Πώς θα πετύχω στο YouTube άμα λαλώ 2 κουβέντες και χάνω τα λόγια μου? Πώς θα πετύχω αν δεν μπορώ να κάνω 2 άτομα να γελάσουν με τα αστεία μου? Δοκίμασα τα πάντα. Χορό. Να κάνω φραπέ. Μόντελινγκ. Ως και αν σκουπίσω, απέτυχα σε ούλα. Δεν πρέπει να τα παρατήσω ξανά. Όχι ως εδώ που έφτασα. Όχι πάλι. Θα συνεχίσω. Αλλά πρώτα πρέπει να φάω κάτι. Τι σκάτα είναι τούτο? Εν τρώεται. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε το βίντεο. Το λοιπόν κοπέλια, στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε για το clubbing της Κυπρέας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το clubbing του Κυπρέου. Ο Κυπρέος για πάει κλαμπ εν και θέλει πολλά. Απλά πέτουτες 8 μαγικές λέξεις. Έλα ρε, να έρθεις πόψε καχάσω ρε. Άντε ρε μαλακα, όχι πότσι ρε. Χαϊκλοκαστάσεις πότσι ρε. Και βάζεις το μεριάλια ρε. Εγιώνε ρε μαλακα, να έχει πολύ μποτόν πόψε. Και γέρνει ο ρε. Ρε πέλε. Τέλος πάντων, άντε πάμε. Οι επιλογές για το τι θα φορήσεις στο κλαμπ είναι πάρα πολλές. Γι' αυτό θα φάει μισή ώρα να αποφασίσει. Τι να φορήσω ρε γαμώτα? Άσπρη ή μαύρη? Στο τέλος θα αποφασίσει να φορήσει άσπρη φανέλα και για κάποιον λόγο που μόνο ο Τζίος ξέρει θα αλλάξει γνώμη. Άντε νομίζω είναι καλή. Βασικά νομίζω πασχείς με το άσπρο γαμώτα. Τώρα μιλούμε. Θα βάλει τον τζελούιν του. Μαντά σκάτα κολλίτσας έτσι το πράγμα τώρα. Θα βάλει το ρολόι του. Σαν να ζω πολύ ευκαιού. Το πίλο μου ποιος νωρί νύχτα. Και θα αλουθεί την κολόνια του. Άντε και την κολόνια μας και τελειώσαμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Ο Κυπρέος που ήταν μητσής 14 με 15 χρόνων έφαν πόρτα σε κλαμπ. Και από εκείνη η μέρα έμεινε του τραύμα για όλη του η ζωή. Γεια ρε φίλε, κράτηση Μαρία. Μαρία. Εν τω μεταξύ πόσο χρόνο μου είσαι ρε φίλε? Πόσο είμαι, 18. Φίλε μου φαίνεσαι μου λίγο μητσής, έχεις καμιά ταυτότητα πάνω σου? Άντε ρε φίλε, που λέμε σον μπορκούμε ρε φίλε, εξιάζα είναι ταυτότητα μου ρε. Φίλε μου θέλω ταυτότητα, δεν μπορώ να σε βάλω έτσι. Άντε ρε φίλοι μου, ήταν χτες τα γενέθλια μου ρε. Φίλε μου αν δεν μπορώ να κάνω τίποτε, sorry, χωρίς ταυτότητα είναι μπαίνεις. Γαμώ τη ράτσα σαβγά μέσα. Άντε σχέδιο που στο ρογόλο ρε. Γι' αυτό όποτε πάει σε είσοδο του κλαμπ θα βαρύνει λίγο τη φωνή του. Έτσι, αφαίνεται λίγο πιο μυαλός ρε μέλε. Πάνω δεν κράτηση Μαρία. Γεια σου φίλοι μου, κράτηση Μαρία. Και δεν το κάνει μόνο έξω από κλαμπ, κάνει το παντού. Όποτε το μιλήσει άγνωστος θα βαρύνει λίγο τη φωνή του. Αν το πιάει άγνωστος τηλέφωνο, δεν μας πιάνει ρε πάλι. Παρακαλώ. Ο κύριος σήμερα να μου φωνάζει ρε. Εσύ είσαι ραμπά. Κιάολε, αν πάει να παραγγείλει στα McDonald's, να μου θέλει ρε μόνο μου, Greek chicken. Αν Greek chicken σας παρακαλώ. Και barbecue. Και μια barbecue sauce. Και γενικά όπου έχει κόσμο, όπως ένα καφέ. Μαρία, ήρθε ο Κώστας ρε. Κώστα, να μου γίνεται ρε. Πολλά. Μέσα στο κλαμπ πρέπει να τα δείξει ούλα. Πως ξέρει πολύ κόσμο. Άλλο ρε Κώστα, να μου γίνεται. Μαριέ, άλλο. Ανδρέα. Ξανά Ανδρέα. Ανδρέα. Πως ξέρει κάθε τραγούδι που παίζει. Κι αλλάζω θέμα, βάλτε μου να πιω. Ό,τι πιο ακριβό έχετε στο μαγαζί σας. Πως ξέρει να χορεύει.
Μες τους βουρβούς εφτά βαράβα πλανή βυριβίτες μα βαράτα μου. Και εννοείται πως εμάνα στον αρίφκη γενέτζες. Μαντά μωρόν είσαι εσύ. Να κάνουμε καμιά κατάσταση. Γε μου άντε φύγε που δάμε, εντάξει πάνε γυρεύτω αλλού. Όταν δει κάποιον μες στο κλαμπ και δεν του αρέσει η φάτσα του, θα πάει για να του πει καμιά ηλίθια δικαιολογία και να κέψου ξύλο. Ρε λαβά σου πως πιο κουβέντες. Έλα ρε φίλε πέ μου, πριν που ήμασταν και μες στον μπαρ, είπα σου να μου δώκεις έναν καλαμάκι. Ναι ρε φίλε και εδώ κάσου το. Πάω σαν να βγάλεις, με διακόπτεις. Εδώ και μου ροζ καλαμάκι, φαίνουμε σου για κοπελούα ρε. Βασικά, δεν τα βασικά ρε. Τίποτε ρε φίλε, τίποτε, με φωνάζει, απλά δεν φορούσαμε στο σκοτάδι για πια τυχαία καλαμάκι ρε. Με μου λαλείς μαλαγίες, φαίνουμε σου για φοροφούστα ρε. Φεύγια μες σε σελώσο ρε. Καλά ρε φίλε, καλά τον μπαλαβό. Να μου πες ρε, τίποτε, δεν είναι. Άντε έφυγες πάνω να μην τα σπάσω πουλά. Τέλος πάντων κοπέγια, τούτο ήταν το βίντεο για σήμερα. Σας άρεσε κάνετε ένα like, ένα share, subscribe και να μιλήσουμε. Hoy estoy aquí imaginando sexy baila y me deja con las ganas. Y yo hoy estoy aquí imaginando